Αθήνα. Μία πόλη με σύμβολο τις πολυκατοικίες. Παρατηρώντας την από ψηλά, ένα κολάζ από ογκώδη, τσιμεντένια κτίρια, χαράσει ένα όριο μεταξύ φύσης και ανθρώπων. Μπορεί τελικά το φυσικό στοιχείο να επιβιώσει μέσα σε αυτό το δάσος από μπετό? Κοιτάζοντας λίγο πιο προσεκτικά γύρω μας, θα δούμε τη φύση να τρυπώνει στον μικρό κοσμό μας και να τον μεταμορφώνει. Η φύση ολοένα και πλησιάζει. Σκαρφαλώνει, μπλέκεται, φτάνει στις εισόδους, κρύβεται στους καθρέφτες. Μας κοιτάζει πίσω από τα παράθυρα περιμένει στα σκαλοπάτια προσπαθεί να επιβιώσει. Ακόμα και εκεί που δεν υπάρχει, υπάρχουν στοιχεία που τη θυμίζουν. Κλείνει τα τυφλά παράθυρα με σύννεφα κλείνεται σε κάδρα. Η φύση αναζητά καταφύγια. Όταν πρώτα ήρθα σε αυτό το σπίτι, συνειδητοποίησα ότι το μόνο που βλέπω το παράθυρό μου είναι ουσιαστικά οι απέναντι πολυκατοικίες, οι τέντες, το τσιμέντο, οι κερές. Και ένιωσα την ανάγκη να δημιουργήσω ένα πιο φιλόξενο χώρο. Κυρίως στο σαλόνι μου, γιατί είναι ο χώρος που περνάω τον περισσότερο χρόνο. Η αλήθεια είναι ότι μου έλειπε πολύ επαφή με το πράσινο και το φυσικό στοιχείο στην καθημερινότητά μου και μπήκα κι εγώ στη διαδικασία να εξερευνήσω τρόπους όπου θα μπορούσα να έρθω πιο κοντά σε αυτό. Έτσι ξεκίνησα να βρίσκω φυτά και να τοποθετώ κοντά στο παράθυρό μου, ώστε να μεταμορφώσω τη θέα μου. Νομίζω στο χάος το οποίο ζεις και με την καθημερινότητα που έχεις και η Αθήνα γενικά δεν είναι αρκετά φιλική. Νομίζω όταν μπαίνεις μετά από όλο αυτό το χάος και τη ρουτίνα στο σπίτι σου και βλέπεις όλα αυτά τα φυτά και αυτό το πράσινο, σε ηρεμεί πάρα πολύ. Νιώθεις σαν να δημιουργείς μια καινούργια σχέση, γιατί μπαίνεις στη διαδικασία να το φροντίσεις και να τα παρακολουθείς. Έχεις μια υποχρέωση απέναντί τους. Όταν κάθομαι στο σαλόνι μου, μερικές φορές νιώθω ότι βρίσκομαι σε ένα μικρό κήπο, τον οποίο τον έχω δημιουργήσει εγώ.
και είναι μια πολύ όμορφη αίσθηση. Ξεκίνησα με αυτή την τεχνική, προσπαθώντας να φέρω τη φύση λίγο πιο κοντά μου, ενώ όμως μένω σε μια πόλη. Φέρνω εδώ δικά μας δέντρα στο μπαλκόνι μου. Προσπάθησα να ξεκινήσω με δικά μας ελληνικά δέντρα, τα οποία τα βλέπουμε έξω στη φύση, στις διακοπές μας, στις βόλτες μας, στην εξοχή, στην επαρχία. Ελιές, κουκουναριές, μυρτιές, μουριές, ό,τι έχει φύση, η δική μας εδώ η ελληνική. Καταρχήν είναι μια συνεχής ανασχόληση με κάτι γήινο. Είναι ένα δέντρο μέσα σε ένα δοχείο. Προσπαθούμε να διαμορφώσουμε ένα δέντρο όπως είναι στη φύση, να προσομοιάσουμε τη ζωή του στη φύση, αλλά σε ένα δοχείο. Ουσιαστικά δηλαδή να του δώσουμε ό,τι χρειάζεται, νερό, αέρα, ήλιο. Το να φέρουμε κάτι από τη φύση μέσα σε τόσο μικρή κλίμακα και να του δώσουμε ό,τι στοιχεία χρειάζεται για να είναι ζωντανό, έχει πολύ μεγάλο συντελεστή δυσκολία. Δεν είναι κάτι εύκολο. Είναι μια πραγματικά πανέμορφη ενασχόληση. Μια συντροφιά, ένας κανόνας πάνω στο χρόνο. Είναι φοβερό.